Σοφοκλή. Καλησπέρα. Θα ήθελα μια πίτσα με καναρίνι και μια με καλαμάρι. Πάψε ρε, μία πίτσα με καναρίνι το φωνάζω για να ακούνε και οι πελάτες. Και με καλαμάρι. Ναι, και εσύ να είσαι τώρα κανονούς γιατρού γιος. Κανονούς Σαλαγάνα θα είσαι. Κανονούς Πιτουρά που τον έπιασα. Όλα τα τελευταία υποκείμενα αυτά κάνουν με σένα. Ναι. Ένας άλλος που για άλλο τέλος τατούρης. Να, ούνα μάπα ούνα ράτσα. Ίδια μούτρα έχετε, τα γουρούνια ίδια μούρι έχουνε. Ζήτησα κάτι περίεργο. Τι λένε πισολουριά που σου γαμούσα τη μάνα. Ρε ψόλι του κόκορα. Οι αδερφές σου είναι ακίνητα. Τι? Είσαι πούστη και βρεζάκιας. Εγώ, ξέρουν με μεγαλικό θα είμαι εγώ πούστη και πρεζάκιας. Έχω γαμίσει και τη μάνα σου και την αδελφή σου και μέχρι σένα που σέβανε το κρεβάτι. Άντε βρε ψόλι του κόκορα. Βρε άντε βρε, ό,τι σου λέω λες, βρε άντε βρε πισολουριά που γαμιέσαι. Αν είχες φιλότιμο θα πρέπει να του φέκει να ρινιά με το φως ρε κερατά. Αλλά γαμιέται η μάνα σου. Από πουτάνα μάνα. Το μαγαζί θα γίνει στάχτη. Να, αν τι ήθελες, κάνας τρακτούρης θα είσαι. Κάνας πιτουράς θα είσαι, λεγόμενος καρδάτος που τους έπιασα όλες τις τελευταίες οικογένειες. Με εξέπληξες.